καλά τα πόδια μου και τα χέρια μου, οι παλάμες κοιτάνε προς τα πάνω. Χαλαρώνω τον αυχένα, τους ώμους και αφήνομαι σε μία θέση χωρίς να κουνιέμαι, μόνο να αναπνέω. Και αν είναι δυνατόν σε κάθε εκπνοή να χαλαρώνω όλο και περισσότερο. Φυσικά στη Σαβάσανα, η θέση του νεκρού, και κατανοείτε γιατί ονομάζεται θέση του νεκρού, το σώμα είναι πραγματικά αφημένο. Κάθομαι 5 λεπτά κυρίως και 3 λεπτά για έναν αρχάριο είναι αρκετά. Φυσικά όποιοι έχετε πρόβλημα με τη μέση, θα σας ενοχλεί η μέση σε αυτή τη θέση, οπότε μπορείτε να λυγίσετε λίγο τα πόδια σας και να ενώσετε τα γόνατα και να ανοίξετε τα πέλματα. Αυτή η θέση χαλαρώνει πάρα πολύ την οσφαιρική μοίρα της σπονδυλικής στήλης. Θα ξαναπάω στην κλασική θέση, μένω, εισπνέω, εκπνέω.